καλώ στο Προεδρείο τον αγαπητό δημοσιογράφο Χάρη Φλουδόπουλο, ο οποίος θα συντονίσει, μάλλον θα βοηθήσει στην εξέλιξη της επόμενης συνεδρίας. Και επειδή ο χρόνος μας πιέζει, είμαστε ήδη κάπως καθυστερημένοι, να πάμε στον πρώτο μιλητή της συνεδρίας αυτής, τον καθηγητή Γιάννη Μανιάτη, έναν άνθρωπο ο οποίος έχει δουλέψει πολύ για τα ενεργειακά της Ελλάδος, ο οποίος μας κάνει την τιμή να έρθει σήμερα να μας απευθύνει ομιλία με την πολύτιμη εμπειρία του. Κύριε Μανιάτη. Κυρίες και κύριοι, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, κύριε Πρίτανη, κύριε Αντιπριτάνης, κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ για την πρόσκληση να καταθέσω κάποιες σκέψεις σε αυτή την εκδήλωση. Θέλω πραγματικά να ελπίζω ότι και αυτή η εκδήλωση θα αποτελέσει μια μικρή έστω ψηφίδα στο εθνικό παζλ που πρέπει επιτέλους να διαμορφώσουμε, έτσι ώστε η κοινωνία των πολιτών, ο ακαδημαϊκός κόσμος, ο επιχειρηματικός κόσμος και βεβαίως ο πολιτικός κόσμος της χώρας, όλοι μαζί να δουλέψουμε για να αποφύγουμε τραγωδίες, εθνικές συμφορές σαν αυτή που βιώνουμε τις τελευταίες μέρες. Και πραγματικά θέλω να ελπίζω ότι το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, όπως και όλα τα ακαδημαϊκά ιδρύματα της χώρας, μπορούν να βοηθήσουν ώστε να αποτρέψουμε και ανθρώπινα λάθη και ολιγορίες της διοίκησης και ολιγορίες άλλων συντελεστών της δημόσιας ζωής. Έχω συγκεντρώσει σε 3 βασικά σημεία τις σκέψεις που θέλω να συζητήσω μαζί σας σήμερα. Η πρώτη σκέψη είναι αυτό που ονομάζω ο ενεργειακός νόμος της δεκαετίας. Ξέρετε, βιώνουμε όλοι το τελευταίο χρονικό διάστημα και χαιρόμαστε γι' αυτό μια σειρά από δράσεις οι οποίες αναδεικνύουν το γεωπολιτικό ρόλο της χώρας στο ενεργειακό γίγνεσθε της ευρύτερης περιοχής και της Ανατολικής Μεσογείου και των Βαλκανίων, της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Αυτό όμως που ονομάζω ενεργειακός νόμος της δεκαετίας δεν είναι ένας νόμος με την παραδοσιακή μορφή του νόμου. Είναι ένας νόμος της ζωής, της ιστορικής διαχρονικότητας, θα έλεγα. Και τι λέει αυτός ο νόμος, σύμφωνα με τη δική μου εμπειρία? Ότι αυτό που σήμερα απολαμβάνεις, χρησιμοποιείς, εγκαινιάζεις, αυτό μια δεκαετία πριν, αυτό το έργο, μια δεκαετία πριν, κάποιοι άλλοι το σχεδίασαν, το οραματίστηκαν, το ορίμασαν, το ενέταξαν για χρηματοδότηση, ώστε να μπορείς εσύ σήμερα να χαίρεσαι που το εγκαινιάζεις ή το χρησιμοποιείς. Αυτός ο αδύρυτος νόμος της ενεργειακής δεκαετίας πρέπει να μας καθοδηγήσει και σήμερα, προκειμένου να σκεφτούμε τι θα παραδώσουμε στην επόμενη δεκαετία σε κάποιους άλλους που θα πρέπει να χρησιμοποιήσουν εξίσου σημαντικά έργα σαν αυτά που εμείς σήμερα απολαμβάνουμε στον ευρύτερο χώρο της ενεργειακής μετάβασης. Να σας θυμίσω μόνο πολύ απλά ότι πριν 10 χρόνια ήταν άγνωστες λέξεις. Ο αγωγός TAP, ο αγωγός IGB, ο ελληνοβουλγαρικός, το FSRU της Αλεξανδρούπολης, η αντλησιοταμείευση της Αμφιλοχίας, το Euro-Asia Interconnector, ο EastMed, ο αγωγός και μια σειρά άλλων δράσεων που τότε όλα μαζί, 12 πολύ μεγάλα έργα, ενσωματώθηκαν πριν 10 χρόνια ακριβώς, το 2013, στην λίστα των προγραμμάτων ευρωπαϊκής προτεραιότητας για την ενεργειακή μετάβαση. Πραγματικά, επειδή αυτή τη στιγμή η Ελλάδα συζητά, έστω διστακτικά, και για την επόμενη δεκαετία, για παράδειγμα, την μεταφορά πράσινης ηλεκτρικής ενέργειας από την Αφρική μέσω Ελλάδας προς την Κεντρική Ευρώπη, έχει μεγάλη σημασία να δούμε πώς τέτοιου είδους
φιλόδοξες σκέψεις μπορούν πραγματικά να μας γεμίσουν αισιοδοξία για το μέλλον της πατρίδας μας. Να σημειώσω μόνο, για να κλείσω αυτή την πρώτη σκέψη, ότι η Ελλάδα από το 2014, πάλι εδώ και μια δεκαετία, είναι μια χώρα που δεν επιτρέπει πια να την δείχνουν με το δάχτυλο ως μαύρο πρόβατο στην πράσινη ενέργεια. Να σας θυμίσω ότι από το 2014 η Ελλάδα είναι η έκτη καλύτερη χώρα στον κόσμο στην κατακεφαλήν παραγωγή φωτοβολταϊκής ενέργειας. Από το 2014 η Ελλάδα είναι η δεύτερη καλύτερη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση στη συμμετοχή των φωτοβολταϊκών στην παραγωγή ηλεκτρισμού και η 8η καλύτερη μαζί με τη Γερμανία στην παραγωγή ηλεκτρισμού από αιωλικά. Άρα έχουμε εδώ και μια δεκαετία μια καλή θέση. Την θέση αυτή την διατηρούμε και σήμερα και έχουμε κάθε δικαίωμα ως κοινωνία να είμαστε ακόμη πιο φιλόδοξοι για το μέλλον. Η δεύτερη παρατήρησή μου σχετίζεται με αυτό που βιώνουμε σήμερα ως ενεργειακή κρίση. Και αυτό που δεν βλέπω να συζητείτε, και λυπάμαι να πω ότι δεν έχω δει ούτε μία παραίτηση, είναι τα τραγικά λάθη της Ευρώπης στο πώς οδηγηθήκαμε στο ότι μέχρι σήμερα, μέσα σε 1-1,5 χρόνο, η Ευρώπη, από την Ευρώπη, έχει υπάρξει μία αφέμαξη περίπου 800 δισεκατομμυρίων ευρώ χρημάτων των Ευρωπαίων πολιτών, των ευρωπαϊκών επιχειρήσεων, των ευρωπαϊκών κοινωνιών, που πήγαν, μεταφέρθηκαν στις χώρες τροφοδότριας και στις εταιρείες τροφοδότριας με φυσικό αέριο. Και ξαφνικά η Ευρώπη βρέθηκε με ευθύνη και συγκεκριμένων χωρών, αλλά και της Επιτροπής, βρέθηκε απολύτως αθωράκιστη σε αυτό που προετοίμασε ο πρόεδρος Πούτιν. Τι είναι αυτό το λάθος? Το λάθος είναι η πίστη σε μια λανθασμένη ενεργειακή στρατηγική ότι η πράσινη μετάβαση από μόνη της μπορεί να αποτελέσει ενεργειακό δόγμα, ενεργειακή στρατηγική. Ξέχασε η Ευρώπη ότι το ενεργειακό δόγμα μιας βιώσιμης ενέργειας, ενός βιώσιμου ενεργειακού συστήματος, έχει 3 πυλώνες. Ασφαλέστατα την πράσινη μετάβαση, όμως επιπλέον οι άλλοι 2 πυλώνες είναι η καταπολέμηση της ενεργειακής φτώχειας και η στήριξη της ενεργειακής ασφάλειας. Τους 2 δεύτερους πυλώνες τους ξέχασε η Ευρώπη και το πληρώνουμε σήμερα. Και για να το πω με τη μορφή σλόγγαν, πρέπει πια επιτέλους από τη στρατηγική είτε, δηλαδή είτε ανανεώσιμα, είτε φυσικό αέριο, να συνειδητοποιήσουμε ότι πρέπει να περάσουμε στη στρατηγική και ανανεώσιμα, ακόμη πιο πολλά, ακόμη πιο γρήγορα, και προφανώς αποθηκεύσεις, πράσινα υδρογόνα, όλα αυτά, εξοικονόμηση, αλλά και για τουλάχιστον 30 χρόνια φυσικό αέριο όσο το δυνατόν πιο απανθρακοποιημένο. Και θα κλείσω τις σκέψεις μου με την τρίτη παρατήρησή μου, που είναι το τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Εάν μάθαμε από τα λάθη μας, δεν είμαι τόσο σίγουρος, αλλά θέλω να ελπίζω ότι μάθαμε από τα λάθη μας, πρέπει να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε 2 βασικούς συντελεστές παγκόσμιου επίπεδου σήμερα. Από τη μια, το Inflation Reduction Act του Προέδρου Biden, τα 360-370 δισεκατομμύρια ευρώ που θα επενδυθούν προκειμένου να προσελκυστούν εταιρείες και επενδύσεις από τον υπόλοιπο πλανήτη και βεβαίως και από την Ευρώπη στις Ηνωμένες Πολιτείες, την κατά 45% επικράτηση της Κίνας στην παγκόσμια αγορά κρίσιμων μεταλλευμάτων που είναι απολύτως απαραίτητα για τους δίδυμους μετασχηματισμούς και για τον ψηφιακό και για τον πράσινο μετασχηματισμό. Και τι κάνουμε εμείς ως Ελλάδα? Η Ευρώπη
γιατί δεν πρέπει να περιμένουμε την Ευρώπη σε τέτοιες περιπτώσεις, ακόμη συζητά το περίφημο Ταμείο Κυριαρχίας. Όταν αποφασίσουν και αν αποφασίσουν, αρκετές εταιρείες ευρωπαϊκές δυστυχώς θα έχουν φύγει από την Ευρώπη και θα έχουν πάει στις ΗΠΑ. Ερώτημα. Η Ελλάδα τι μπορεί να κάνει σε ένα τέτοιο επίπεδο? Αυτό που θέλω να καταθέσω ως πρόταση, το έχουμε κουβεντιάσει και με τον φίλο μου και συνεργάτη για 5 χρόνια στο Υπουργείο, τον Κωστή Μαθιουδάκη, καθηγητή στο Πολυτεχνείο, είναι να επαναφέρουμε στη συζήτηση το Made in Greece. Πράσινη μετάβαση θα κάνουν όλοι. Πράσινη μετάβαση κάνουν ήδη όλοι. Με περίπου τους ίδιους ρυθμούς που κάνουμε κι εμείς. Ούτε λιγότερους, ούτε περισσότερους. Και Κροάτες και Σλοβαίνοι και Λιθουανοί, οι πάντες. Αν δείτε την διαχρονικότητα της πράσινης μετάβασης όλων των χωρών, λίγο πολύ είμαστε κι εμείς στους μέσους όρους όπως και πολλοί άλλοι. Φτάνει αυτό? Η δική μου πρόταση είναι να μην μας φτάνει. Να είμαστε πολύ πιο απαιτητικοί με τον εαυτό μας. Και τι εννοώ? Σύμφωνα με τον Διεθνή Οργανισμό Ενέργειας, τον IEA, και το ξέρουμε όλοι εμείς που δουλεύουμε στο χώρο, το 50% των τεχνολογιών που θα χρειαστούν για να απανθρακοποιήσουμε έως το 2050 την παγκόσμια οικονομία, το 50% των τεχνολογιών που είναι απαραίτητες είναι ακόμη σε στάδιο έρευνας. Ούτε καν πιλωτικό. Έχουμε μπροστά μας λοιπόν πρωτοβουλίες όπως αυτή για την οποία είμαστε σήμερα εδώ. Το Ενεργειακό Κέντρο Ικανοτήτων. Αλλά και μια σειρά άλλων πραγμάτων που πρέπει να βάλουμε σφραγίδα. Εγώ προτείνω να υπάρχει και ένα κομμάτι της σφραγίδας ελληνικό. Μήπως είμαστε φιλόδοξοι? Σας απαντώ με συγκεκριμένα στοιχεία. Η Ελλάδα σήμερα που μιλάμε, σήμερα, έχει 3 ιδιωτικά ναυπηγεία, τα οποία μπορούν να αποτελέσουν πυρήνες για την αναβάθμιση και τον εξυγχρονισμό των περίπου 500 εξεδρών άντλησης φυσικού αερίου και πετρελαίου ολόκληρης της Μεσογείου. Η Ελλάδα σήμερα, και βεβαίως αυτά τα ναυπηγεία, να αποτελέσουν και πυρήνες για τα offshore αιωλικά, τα οποία είναι το αύριο. Και ήδη έχουν ξεκινήσει τέτοιες πρωτοβουλίες. Σήμερα η Ελλάδα έχει την καλύτερη εταιρεία στον κόσμο στην κατασκευή σωλήνων φυσικού αερίου, πετρελαίου και αύριο πράσινου υδρογόνου. Σήμερα η Ελλάδα έχει μία από τις 2 ή 3 καλύτερες εταιρείες στον κόσμο στην κατασκευή ηλεκτρικών καλωδίων, κυρίως υποβρύχιων ηλεκτρικών καλωδίων. Σήμερα η Ελλάδα έχει μία από τις καλύτερες στον κόσμο εταιρείες κατασκευής βιομηχανικών μπαταριών. Σήμερα η Ελλάδα έχει μία από τις καλύτερες στον κόσμο εταιρείες παραγωγής συστημάτων προστασίας από αυξομοιώσεις στάσεων. Σήμερα η Ελλάδα έχει τις καλύτερες εταιρείες παραγωγής και κατασκευής ηλιακών θερμοσυφώνων στον κόσμο. Και θυμίζω ότι ο παραμελημένος από όλους ηλιακός θερμοσύφωνος, αυτός ο ταπεινός που ακόμη τον έχουμε αφήσει στην τεχνολογία της δεκαετίας του 70, εξοικονομεί το 27 έως 30% της ηλεκτρικής ενέργειας των σπιτιών μας. Και δυστυχώς δεν έχει υπάρξει ένα εθνικό πρόγραμμα εγκατάστασης ηλιακών θερμοσυφώνων σε όλα τα ελληνικά σπίτια. Έχουμε κοντά 3,5 εκατομμύρια ελληνικά σπίτια που δεν έχουν ηλιακούς θερμοσύφωνες και περίπου 1,5 εκατομμύριο που έχουν. Σήμερα λοιπόν η Ελλάδα έχει μπροστά της ευκαιρίες. Έχει από τις καλύτερες εταιρείες αλουμινίου και υλικών θερμομόνωσης για την εξοικονόμηση. Εάν, συναδέλφες και συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, αυτά όλα που σας είπα πρόχειρα, τα αθροίσουμε, τα συνθέσουμε, διαμορφώσουμε ένα εθνικό κλάστερ
βιομηχανικής μετάβασης ταυτόχρονα στον πράσινο και τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Και αν ενισχύσουμε τις ερευνητικές πρωτοβουλίες με δεκαπλασιασμό των κονδυλίων, δεκαπλασιασμό του R&D, τότε η Ελλάδα νομιμοποιείται να φιλοδοξεί ότι στην επόμενη δεκαετία κάποιοι άλλοι, όχι εμείς, θα μπορούν πραγματικά να λένε ότι από εκεί που είμαστε στη δεύτερη θέση στα φωτοβολταϊκά και στην 8η στα αιωλικά και στη δεύτερη στην εξοικονόμηση, μπορούμε πραγματικά να έχουμε μία από τις 2-3 πρώτες καλύτερες θέσεις της Ευρώπης και να βοηθήσουμε στο παγκόσμιο αίτημα για έναν πλανήτη χωρίς πια καθόλου ρήπανση. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Να κάνω εγώ την εισαγωγή. Λοιπόν, αφού σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μανιάτη, για κυρίως για την πολιτική ματιά και την προοπτική την οποία δίνεται για το πώς μπορεί η ενεργειακή μετάβαση να έχει πραγματική προστιθέμενη αξία για τη χώρα μας, πρακτικά, με συγκεκριμένα παραδείγματα και σε συγκεκριμένους τομείς. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να δούμε και τι νομοθετικά εργαλεία και τι πρωτοβουλίες υπάρχουν για την ενεργειακή μετάβαση, και σε αυτό το κομμάτι θα μας βοηθήσει η δόκτωρ Νεκταρία Καρακατσάνη, η οποία είναι σύμβουλος του Υπουργού Περιβάλλοντος και Ενέργειας, με εμπειρία και από τη ΡΑΕ βεβαίως. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα να βρίσκομαι σήμερα εδώ ανάμεσα σε καταξιωμένους διεθνώς καθηγητές, νέους ερευνητές, αγαπητούς συνεργάτες και εκλεκτά στελέχη της πολιτικής σκηνής. Ως αξιολογήτρια ευρωπαϊκών έργων καινοτομίας, είναι η αλήθεια ότι νιώθω πάντα υπερήφανη όταν βλέπω την συμμετοχή ελληνικών ιδρυμάτων σε έργα που αξιολογώ, και πραγματικά θέλω να σας συγχαρώ για την προσήλωση στο όραμά σας, στην καινοτομία και την αποφασιστικότητά σας να ανατρέψετε με ένα δημιουργικό τρόπο όλες αυτές τις παθογένειες που ουσιαστικά αποκάλυψε και αυτό το πρόσφατο, το τραγικό περιστατικό που βιώσαμε και μας γέμισε όλους οδύνη, αλλά παράλληλα υπογράμμισε και την αναγκαιότητα να εργαστούμε πιο μεθοδικά. Έχω ετοιμάσει μία παρουσίαση, καθώς δεν είμαι νομικός, και θεώρησα ότι προκειμένου να διατρέξουμε με ένα πιο εύληπτο και πρακτικό τρόπο τα νομοθετικά εργαλεία και πρόσφατες δράσεις του Υπουργείου, ίσως οι διαφάνειες μας βοηθήσουν. Δεν ξέρω αν έχει επιληθεί το τεχνικό ζήτημα, καθώς βρισκόμαστε και σε ένα χώρο που κατακλείζεται από μηχανικούς. Είμαι μάλλον αισιόδοξη γι' αυτό. Διαφορετικά, να σας πω ότι η πάγια θέση του Υπουργείου, συχνά την αναφέρει ο Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας, ο κύριος Κρέκας, είναι ότι η πράσινη μετάβαση αποτελεί τη δυναμική μας απάντηση σε ένα σύνθετο τρίπτυχο παγκοσμίων προκλήσεων. Πρώτον, την αντιμετώπιση της κλιματικής κρίσης. Δεύτερον, την διασφάλιση προσιτών τιμών για καταναλωτές και επιχειρήσεις, κατ' επέκταση την ανταγωνιστικότητα της οικονομίας μας. Και τρίτον, την εδραίωση της ενεργειακής μας ασφάλειας και επάρκειας, όπως υπογράμμισε και ο κύριος Υπουργός. Είναι η αλήθεια ότι βιώνουμε μία πράσινη επανάσταση, βρίσκεται όντως σε εξέλιξη. Την προηγούμενη χρονιά συνδέθηκαν περίπου 2 γιγαβάτ έργων ΑΠΕ, άνω των 1,7 γιγαβάτ, και αυτός ο ετήσιος ρυθμός είναι σχεδόν τετραπλάσιος από αυτόν που είχαμε 3-4 χρόνια στο παρελθόν. Εδώ έχουμε μία μέρα ορόσημο που οι ΑΠΕ για αρκετές ώρες κάλυψαν το 100%, και αυτό σημαίνει ότι είχαμε και εξαγωγές που υπερκάλυψαν ουσιαστικά τις θερμικές εφεδρείες που χρειάστηκαν. Ωστόσο, λίγες μέρες αργότερα μπορείτε να δείτε, με μόλις 1 διήμερο διαφορά, ότι οι ΑΠΕ, ακριβώς λόγω της στοχαστικότητας, της μεταβλητότητάς τους, το μερίδιό τους στην κάλυψη της ημερήσιας κατανάλωσης δεν υπερεύει το 10% για πολλές ώρες. Αυτό ακριβώς αναδεικνύει τη μεγάλη πρόκληση της στοχαστικότητας και την αναγκαιότητα της αποθήκευσης.
Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο pointer ή αν θα αναλάβετε εσείς αυτό το ευγενικό έργο. Σε μένα η αλήθεια είναι ότι φλασάρει και δυστυχώς είναι και μια ορολογία που έχει τραγική διάσταση και δεν θα ήθελα να τη λέω. Δεν ξέρω αν αυτό μπορεί να λυθεί. Όχι, εντάξει, δεν πειράζει. Θα συνεχίσουμε έτσι. Είμαι λοιπόν σίγουρη ότι όλοι είστε εξοικειωμένοι με το ΕΣΕΚ και το ευρωπαϊκό πλαίσιο για τη διακυβέρνησή του. Πρακτικά υπάρχουν κάποιοι στόχοι που είναι δεσμευτικοί σε πανευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά επαφίεται στο κάθε κράτος μέλος να τους ορίσει σε εθνικό επίπεδο. Θα υποβάλει λοιπόν η χώρα μας ένα αναθεωρημένο ΕΣΕΚ με πιο φιλόδοξους κλιματικούς στόχους και θα κριθούμε ανάλογα με τις δυνατότητές μας, ανάλογα με τους πόρους μας, ως προς την αποτελεσματικότητα και τη συνεκτικότητα των μέτρων μας. Θα παρακαλέσω για το επόμενο slide. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι ενώ πέρυσι οι ΑΠΕ άγγιξαν το 40% ως ποσοστό στην κατανάλωση και σε αυτό φυσικά μπορούμε να προσθέσουμε και τα υδροηλεκτρικά και να φτάσουμε σχεδόν στο 50%, κάνοντας μία προβολή μέσω ενός επικρατούς σεναρίου στο ΕΣΕΚ, βλέπουμε ότι το 2050 η εικόνα θα είναι πολύ διαφορετική. Έχουμε ουσιαστικά υπερδιπλασιασμό της παραγωγής από τη χώρα μας. Έχουμε μια καταλυτική συμμετοχή των υπεράκτιων αιωλικών, με συμμετοχή στην κατανάλωση σε βαθμό 33%, όσο περίπου δηλαδή και τα φωτοβολταϊκά. Τα χερσαία αιωλικά έχουν μια πιο χαμηλή δυναμική και αυτό φυσικά αντανακλά και την ανάγκη για προστασία της βιοποικιλότητας και για μια ισορροπημένη περιβαλλοντική προσέγγιση. Σας ευχαριστώ πολύ. Εδώ βλέπετε ξεκάθαρα ότι ένας από τους πυλώνες, ο 7ος πυλώνας που διέπει το ΕΣΕΚ, είναι η καινοτομία και αυτό ακριβώς υπογραμμίζει ότι είναι άρρηκτα συνυφασμένη, είναι ικανή και αναγκαία συνθήκη, όπως λέμε εμείς οι μαθηματικοί, για την επίτευξη της πράσινης μετάβασης. Εξηλεκτρισμός μεταφορών, πολύ σημαντικό, ενεργειακή αποδοτικότητα, αποθήκευση ενέργειας, σχεδόν 8 γιγαβάτ χρειάζονται μέχρι το 30, τόσο σε αντλησιοταμείευση όσο και σε μπαταρίες και ραγδαία ανάπτυξη των ΑΠΕ. Να σας υπενθυμίσω εδώ ότι αυτή τη στιγμή είναι σε λειτουργία περίπου 11 γιγαβάτ έργων. Έχουν λάβει όρους σύνδεσης από τον ΑΔΜΙΕ σχεδόν 12 γιγαβάτ. Έχουμε 2 με 3 γιγαβάτ στο ΔΔΕ. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτό το στόχο για 28 γιγαβάτ ΑΠΕ μέχρι το 30, πρακτικά είμαστε πάρα πολύ κοντά να τον πετύχουμε, εφόσον φυσικά έχουμε και τις τεχνικές εξελίξεις που απαιτούνται στα δίκτυα. Να συνεχίσουμε λοιπόν υπογραμμίζοντας ότι όταν εκπονούμε το ΕΣΕΚ δεν λαμβάνουμε υπόψη μόνο τα κόστη, αλλά και την προστιθέμενη αξία στην εθνική οικονομία, όπως υπογράμμισε και ο κύριος Μανιάτης προηγουμένως. Οπότε κάτι μπορεί να φαίνεται πιο κοστοβόρο, αλλά στην ουσία μεσοπρόθεσμα να είναι οικονομικά πολύ πιο αποδοτικό. Φυσικά η ασφάλεια εφοδιασμού είναι βασική συνιστόσα, γι' αυτό και η χώρα ήδη σχεδιάζει και υπερδιπλασιάζει τόσο τις ηλεκτρικές της διασυνδέσεις, ενώ τριπλασιάζει εντός διετίας και τις υποδομές LNG. Είναι ενδεικτικό ότι πέρυσι ουσιαστικά μετατραπήκαμε σε εξαγωγέα φυσικού αερίου, σχεδόν το 1 τρίτο των ποσοτήτων αερίου που είχαμε εισάγει διοχετεύτηκε προς τη Βαλκανική, σχεδόν 2,5 BCM και αυτό πραγματικά αναδεικνύει έναν νέο γεωπολιτικό ρόλο. Θυμάμαι λίγα χρόνια πριν που τηλεφωνούσα στον κύριο Μπίκο, τον εκλεκτό μας συνεργάτη από τη ΡΑΗ και μου έδινε όλες τις εξελίξεις. Τώρα λοιπόν η εικόνα είναι πολύ διαφορετική και πολύ πιο σημαντική γεωπολιτικά. Θέλω τώρα να δούμε λίγο πώς υλοποιείται από το ΙΠΕΝ στην πράξη αυτή η πολιτική, δηλαδή τι χρηματοδοτικά εργαλεία υπάρχουν, τι δράσεις, πώς διασφαλίζεται ότι η πράσινη μετάβαση τελικά θα αφορά όλους, ένα ευρύ φάσμα και να υπηρετήσει αυτό που λέμε κανένας πολίτης να μην μείνει πίσω σε αυτό το τόσο σημαντικό μετασχηματισμό. Έχω λοιπόν συνοψίσει κάποιες δράσεις από το Ταμείο Ανάκαμψης. Να σας πω ένα θετικό μήνυμα ότι το ΙΠΕΝ έχει ήδη απορροφήσει το 46% των εκταμιεύσεων συνολικά που αφορούν τη χώρα από το Ελλάδα 2.0. Έχουμε πετύχει το στόχο εκταμίευσης του μεσοπρόθεσμου ήδη 138%.
Ουσιαστικά, λοιπόν, έχουν διοχετευτεί 1,2 δις, που είναι πέρα από την δέσμευσή μας και έτσι συνεχίζουμε ακόμα πιο αποφασιστικά. Όσον αφορά τις δράσεις, το REPowerEU, το 49% έχει κριθεί αυτή τη στιγμή από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή πως έχει μια πολύ ισχυρή περιβαλλοντική διάσταση. Έχει πάρει green tagging, ενώ ο μέσος ευρωπαϊκός όρος των άλλων χωρών είναι γύρω στο 37%. Έχουμε λοιπόν 59 δράσεις, 60 ορόσημα και είμαι στην ευχάριστη θέση να σας πω ότι το 82% εξ αυτών είναι αυτή τη στιγμή εμπρόθεσμα όσον αφορά την υλοποίησή τους. Είναι σίγουρα ένα ενθαρρυντικό μήνυμα. Βλέπετε στην επόμενη διαφάνεια ότι έχουμε ένα ευρύ φάσμα από δράσεις που είναι σε εξέλιξη, από την εξοικονόμηση, τις μπαταρίες, τα πράσινα ταξί. Εντός ενός μήνα ανοίγουν 4 πλατφόρμες για την υποδοχή αιτήσεων από φωτοβολταϊκά στέγης, ηλιακούς θερμοσύφωνες, μπαταρίες και συνεχίζουμε με δράσεις που αφορούν και την βιοποικιλότητα και θέλω να το υπογραμμίσω αυτό γιατί δεν νοείται πράσινη μετάβαση χωρίς να διασφαλίσεις το πιο βασικό σου asset που είναι το περιβάλλον. Να προχωρήσουμε λίγο. Εδώ σας δείχνω απλά πώς στο Ταμείο Ανάκαμψης παρακολουθούμε καθεμία από αυτές τις δράσεις και καθένα από τα ορόσημα και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αξιολογεί και προτείνει. Έχουμε καταφέρει, για παράδειγμα, να κατατεθούν 306 σχέδια για την ηλεκτροκίνηση από τους ΟΤΑ και συνεχίζουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Στη συνέχεια θέλω να σας δείξω, αν έχετε την καλοσύνη, σε επόμενες διαφάνειες, πώς το εξοικονομώ διαφοροποιείται, απευθύνεται σε 20.000 νέους εν προκειμένου, στη συνέχεια απευθύνεται σε επιχειρήσεις, αν θέλετε να συνεχίσουμε. Δεν θα τα διατρέξω όλα για οικονομία χρόνου. Και στη συνέχεια να αναφέρω απλά ότι ο δημόσιος τομέας θέλουμε να είναι σημείο αναφοράς. Δυστυχώς, επειδή είμαι και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου στο ΚΑΠΕ και παρακολουθούμε την υλοποίηση των προσκλήσεων, να αναφέρω ένα αρνητικό παράδειγμα ότι κάποιοι φορείς, λόγω υποστελέχωσης, λόγω πρακτικών δυσκολιών, αν και η χρηματοδότηση είναι 100%, όπως φορείς υγείας, η συμμετοχή που λαμβάνουμε είναι πραγματικά εξαιρετικά περιορισμένη. Πρέπει λοιπόν να αλλάξουν πολλά και συνεχίζουμε να σας πω ότι αναθεωρούμε στην πράξη σε κάποιες δράσεις το αντικείμενο. Για παράδειγμα, εδώ δημιουργούμε μία πλατφόρμα όσον αφορά την προσέλκυση επενδύσεων για την παραγωγή, για παράδειγμα, εξαρτημάτων που αφορούν την ηλεκτροκίνηση. Εδώ διευρύνουμε το αντικείμενο ώστε να περιλαμβάνει εξαρτήματα από την ναυτιλία έως τους ηλιακούς θερμοσύφωνες, αν χρειαστεί, και έτσι είναι ένα δυναμικό αντικείμενο που ανταποκρίνεται σε πραγματικές ανάγκες. Στην ίδρυυση, αντίστοιχα, τώρα διευρύνεται και το πεδίο αρμοδιοτήτων της ρυθμιστικής αρχής. Έχουμε εδώ και τον πρόεδρό μας. Στην ίδρυυση βλέπουμε ότι υπάρχει μεγάλο περιθώριο βελτίωσης και σε ένα έργο προϋπολογισμού 95 εκατομμυρίων ήταν τεράστια η ανταπόκριση σε βαθμό που επαναπροσδιορίζουμε και εδώ το αντικείμενο για να έχει μεγαλύτερο impact, μεγαλύτερη ουσία και αποτέλεσμα για τους πολίτες μας. Αν θέλετε να συνεχίσουμε, εδώ η βιοποικιλότητα την επαναφέρω, γιατί χωρίς αυτήν δεν έχει νόημα να εγκαθιστούμε απλά έργα ΑΠΕ. Όσον αφορά τον κλιματικό νόμο, να πούμε ότι πλέον έχουμε έναν εθνικό νόμο, επομένως η κλιματική δράση δεν επαφείται απλά στη δική μας ενσυναίσθηση, αλλά είναι νομική επιταγή, είναι νομική μας υποχρέωση. Και ολοκληρώνοντας, θα ήθελα να αναφερθώ στο νομοσχέδιο που αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε επεξεργασία στις Επιτροπές της Βουλής. Να σας δώσω ένα παράδειγμα μέσα από τις ενεργειακές κοινότητες. Θυμάμαι όταν ήμουν στη ΡΑ, είχε ξεκινήσει το νέο πλαίσιο. Είχαμε τις κοινότητες κερδοσκοπικού και μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα. Στη συνέχεια είδαμε ότι είχε γίνει μια καταστρατήγηση. Ουσιαστικά αξιοποιούσαν την προτεραιότητα. Είναι γνωστά αυτά τα φαινόμενα. Κάποιες άλλαζαν το καταστατικό τους σε κερδοσκοπικού χαρακτήρα. Έρχεται λοιπόν αυτό το νομοσχέδιο να επαναορίσει τα πράγματα, να βάλει μια τάξη και σε σχέση με τις νέες ευρωπαϊκές οδηγίες. Ορίζει λοιπόν 2 νέες οντότητες για να είμαστε συμβατοί με το ευρωπαϊκό πλαίσιο, τις κοινότητες ανανεώσιμης ενέργειας και τις ενεργειακές κοινότητες πολιτών. Η διαφορά είναι ότι στη δεύτερη περίπτωση μπορούν να ενταχθούν και άλλες επιχειρήσεις πέρα από μικρομεσαίες, αλλά δεν μπορούν να ασκούν τον έλεγχο.
Βλέπετε λοιπόν εδώ κάποιες ασφαλιστικές δικλείδες, όπως το γεγονός ότι απαγορεύονται οι μεταβιβάσεις αδειών, απαγορεύεται ο εταιρικός μετασχηματισμός και από την άλλη δίνεται έμφαση στα απτά ωφέλη των μελών της κοινότητας και έτσι διασφαλίζεται ότι το 80% των εσόδων θα αξιοποιηθεί για δράσεις της κοινότητας και μόλις το 20% θα δίνεται ως μέρισμα στα μέλη, ακριβώς για να μην παρατηρηθούν πάλι αυτά τα καταχρηστικά φαινόμενα που είχαμε δει στο παρελθόν. Φυσικά παρέχονται κίνητρα κατά την αδειοδότηση, αλλά και χρηματοδοτικά εργαλεία. Και στο σημείο αυτό θα ήθελα να πω ότι το θεσμικό πλαίσιο είναι πάρα πολύ σημαντικό για να διασφαλίσει αυτή την δικαιοσύνη στην πράσινη μετάβαση, για να διασφαλίσει την επενδυτική ορατότητα, για να κινητοποιήσει τις επενδύσεις εκεί που χρειάζονται, να δώσει τις χρηματοδοτήσεις, αλλά παράλληλα το ρυθμιστικό πλαίσιο είναι πάρα πολύ σημαντικό και είμαι βέβαιη ότι ο εκλεκτός συνάδελφος θα μας μιλήσει για τις προκλήσεις και τα ρυθμιστικά κίνητρα. Μεταβαίνοντας προς την κλιματική ουδετερότητα και φαντάζομαι ότι στην συγκεκριμένη κοινότητα θα έχει ενδιαφέρον, έχει τύχει να αξιολογήσω κι εγώ κάποια ευρωπαϊκά προγράμματα υδρογόνου, όπου και το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο έχει ενεργό ρόλο, όπως για παράδειγμα ο σχεδιασμός του πρώτου πλοίου μεγάλης κλίμακας υδρογόνου. Νιώσα πολύ περήφανη που θα ξεκινήσει εδώ στην Ελλάδα. Πιστεύουμε λοιπόν ότι το υδρογόνο, είτε ως πράσινο υδρογόνο με ηλεκτρόλυση από ΑΠΕ, είτε χαμηλού ανθρακικού αποτυπώματος, συνδυάζοντας δηλαδή την δέσμευση διοξειδίου του άνθρακα, έχει μια ιδιαίτερη συμβολή στην πράσινη μετάβαση. Και είμαι χαρούμενη που ως μέλος της Επιτροπής Απανθρακοποίησης Νησιών θα έλεγα ότι το πρώτο κονδύλι που έχει διασφαλιστεί για το υδρογόνο αφορά εφαρμογές στα νησιά μας. Και φυσικά μέσα στο REPowerEU υπάρχει μια δράση χρηματοδότησης εκεί, βιομεθάνιο και πράσινο υδρογόνο, παράλληλα φυσικά με τη διαμόρφωση του θεσμικού πλαισίου. Γιατί χρειάζεσαι και τα δύο. Πρέπει και κάποια έργα πιλωτικά να υπάρξουν, πρέπει να αναπτύξεις παράλληλα ζήτηση και υποδομές, αλλά και η χρηματοδότηση πρέπει να είναι επαρκής, ειδικά σε αυτό το στάδιο που δεν έχεις ακόμα τεχνολογική ωριμότητα και έχεις αβεβαιότητες σε όλο το φάσμα της αλυσίδας. Ολοκληρώνοντας λοιπόν, απλά να δούμε εδώ τους τομείς προτεραιότητας που έχει επιλέξει η χώρα. Ξεκινάμε με βιομηχανικές εφαρμογές προφανείς, όπως τα δηληστήρια, με αποστάσεις, με μεταφορές με βαρέα οχήματα και σταδιακά επεκτηνόμαστε. Θα υπάρξει ούτως ή άλλως μια αναλυτική παρουσίαση της στρατηγικής υδρογόνου από τον Υπουργό. Και ολοκληρώνοντας, αν έχετε την καλοσύνη, θα ήθελα να τονίσω το προφανές πόσο σημαντικό είναι να έχουμε έναν οδικό χάρτη, κάποια ξεκάθαρα βήματα και για το νομοθετικό μας πλαίσιο. Πρέπει αυτό να συνάδει με τις προκλήσεις τις τεχνολογικές, να αντανακλά τις προτεραιότητές μας, τις πολιτικές και η πράσινη μετάβαση με δίκαιους όρους είναι η απόλυτη προτεραιότητα για τη χώρα μας και νομίζω ότι υπάρχει πολύ ισχυρή σύγκληση και συνένεση σε αυτό, ανεξάρτητα από την εκάστοτε πολιτική ηγεσία. Σας ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ και είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Ευχαριστούμε πολύ. Αφού είδαμε λοιπόν τι κάνει το Υπουργείο και η κυβέρνηση ως προς την ενεργειακή μετάβαση, καιρός είναι να δούμε και τι κάνει και ο ρυθμιστής και ποιες είναι οι ρυθμιστικές προκλήσεις από την ενεργειακή μετάβαση. Ο κύριος Διονύσης Παπαχρήστου, Διευθυντής του Γραφείου Τύπου και Δημοσίων Σχέσεων της ΔΡΑΕ. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ θερμά το Ενεργειακό Κέντρο Ικανοτήτων και αυτή την πρωτοβουλία του Πολυτεχνείου να συμμετέχει ο ρυθμιστής και να παρουσιάσει μερικές σκέψεις σχετικά με την ενεργειακή μετάβαση. Να πω λοιπόν εν συντομία, λόγω του τεχνικού θέματος απευθείας, ότι ο στόχος που έθεσε η χώρα το 2010 για το 2020 επετεύχει νωρίτερα. Άρα είμαστε πραγματικά στην πορεία της επίτευξης των στόχων και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το σημερινό Εθνικό Σχέδιο για την Ενέργεια και το Κλίμα προβλέπει 19 γιγαβάτ το εγκεκριμένο, νέα έργα ΑΠΕ, συνολικά εγκατεστημένα και συνδεδεμένα και περιμένουμε να έρθει περίπου από τις ώριμες τεχνολογίες αιώλων και φωτοβολταϊκών με τουλάχιστον 1000 ΜΒ κάθε χρόνο. Σχολιάστηκε και πριν από την συνάδελφο την κυρία Καρακατσάνη το νέο ΕΣΕΚ. Θέλω να τονίσω ότι έχουμε πολύ φιλόδοξους στόχους
και δεν έχει τεθεί το κείμενο ακόμα σε δημόσια διαβούλευση. Είναι τα νούμερα τα οποία παρουσιάστηκαν σε πρόσφατη συνέντευξη από τον κύριο Υπουργό. Η ενεργειακή μετάβαση έχει ξεκινήσει στη χώρα πριν την ενεργειακή κρίση η οποία ήρθε και αυτό το πλαίσιο θα πρέπει να μας βάλει όλους να διαμορφώσουμε ένα νέο περιβάλλον και ήδη η Ευρώπη έχει αντιδράσει στην ενεργειακή κρίση κατά κύριο λόγο με το REPowerEU. Υπάρχουν και άλλες δράσεις φορολόγησης, emission trading system, το cross-border adjustment mechanism. Αλλά για να υλοποιηθεί αυτή η πράσινη μετάβαση, σχολιάστηκε και από την κυρία Καρακατσάνη, απαιτούνται χρηματοδοτικά εργαλεία. Έχουμε ήδη τα εργαλεία τα κατάλληλα, και το RRF και το ΕΣΠΑ και το Ταμείο Δίκαιης Μετάβασης και το Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης, που έχει πολύ σημαντικό ρόλο σήμερα για την ενίσχυση των καταναλωτών και που έχει στοχευμένες δράσεις για περιοχές, πολίτες και επιχειρήσεις. Και να μην ξεχνάμε ότι ήδη η Ευρώπη έχει επικαιροποιήσει κατευθυντήριες γραμμές για ενέργεια, κλίμα και περιβάλλον. Για τη ΡΑΕ, τα είπε και ο Πρόεδρος, θέλουμε η ενεργειακή πολιτική να στηριχθεί σε τομείς που εξασφαλίζουν οικονομική ανάπτυξη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Μειώνεται το ενεργειακό κόστος και έχουμε υψηλή εγχώρια προστιθέμενη αξία, όπως σχολίασε και ο κύριος Υπουργός. Είναι σημαντικό η χώρα να κάνει πράγματα εδώ και να αναπτύξει τεχνογνωσία. Και βέβαια να δημιουργούνται πολλές θέσεις εργασίας. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο, το τρίπτυχο της ασφάλειας εφοδιασμού, εξοικονόμησης ενέργειας και ανάπτυξης ΑΠΕ είναι συνδεδεμένο με την πράσινη μετάβαση. Τα μέτρα πολιτικής, ήδη είπαμε, θέλουμε ΑΠΕ μαζί με αποθήκευση για να μπορέσουν να υποστηριχτούν οι μεγάλες διεισδύσεις. Έχουμε ένα εκτεταμένο πλάνο, και θα αναφερθώ σε αυτό, ενεργειακών υποδομών. Έχουμε μια πορεία σταδιακού εξηλεκτρισμού τομέων της οικονομίας με αιχμή του δώρατος στις μεταφορές, αλλά και τα λιμάνια. Να μεγιστοποιήσουμε τη διείσδυση των ΑΠΕ στα νησιά και βέβαια, σχολιάστηκε από τον κύριο Υπουργό, ως χώρα πρέπει να τοποθετηθούμε ποιος θα είναι ο ρόλος του φυσικού αερίου το επόμενο διάστημα σε αυτή την πορεία της ενεργειακής μετάβασης. Και όταν πάμε στο δρόμο της κλιματικής ουδετερότητας, πρέπει να δούμε και τον σχεδιασμό των πόλεων σε αυτήν την κατεύθυνση. Συμμετέχουν, βλέπω, και στο Ενεργειακό Κέντρο Ικανοτήτων τα Τρίκαλα, τα οποία έχουν μεγάλες καινοτομίες, και να ενσωματωθούν μέσα στις πόλεις ό,τι είναι δυνατόν ανάλογα με τα χαρακτηριστικά της κάθε μιας. Και να μην ξεχνάμε βέβαια και τις τεχνολογίες διαχείρισης αποβλήπων, ανακύκλωσης, κυκλικής οικονομίας. Έχουμε εγκρίνει ως ΡΑΕ τα δεκαετή προγράμματα του ΑΔΜΙΕ, 4,7 δις επενδύσεις με πολύ μεγάλο εκτεταμένο πλάνο των διασυνδέσεων, δηλαδή η τέταρτη φάση των κυκλάδων που αναμένεται να ολοκληρωθεί μέσα στο 2023, η δεύτερη διασύνδεση της Κρήτης και όλο το πλάνο διασυνδέσεων. Και αυτό είναι ένα έργο το οποίο το ξεκίνησε ο Έλληνας ρυθμιστής με συμβολή σημαντικών μελετών από το Εθνικό Μητσόβιο Πολυτεχνείο, και θα ήθελα να το αναφέρω. Και βέβαια είναι και η διάσταση των διασυνδέσεων των διεθνών που αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη. Έχουμε εκτεταμένα έργα στο δίκτυο διανομής. Με αιχμή του δώρατος το πρόγραμμα των έξυπνων μετρητών, το οποίο θα δώσει και να μαζέψουμε τα φαινόμενα των ρευματοκλοπών στην Ελλάδα, αλλά και να μπορέσουμε να εφαρμοστούν νέες πολιτικές τιμολογιακές από τους προμηθευτές. Υπάρχει εκτεταμένο πλάνο για το διαχειριστή μεταφοράς φυσικού αερίου, 1,2 δις, όπως επίσης και όλα τα έργα τα οποία λίγο πολύ σχολιάστηκαν από τους προηγούμενους ομιλητές, που συνθέτει την υποδομή της χώρας και θα καταστεί, και ήδη υπάρχει, η Ελλάδα ως πύλη εισόδου υγροποιημένου φυσικού αερίου. Να σχολιάσω ότι αναμένεται στο τέλος του τρέχοντος έτους το FSRU Αλεξανδρούπολης να είναι σε λειτουργία, μαζί βέβαια με την αναβάθμιση της Ρεβιθούσας. Και παράλληλα έχουμε και τα δίκτυα διανομής φυσικού αερίου σε όλη την ελληνική επικράτεια. Είναι τα προγράμματα διανομής των αντίστοιχων εταιριών και όλοι οι καταναλωτές θα απολαύσουν θέρμανση ως πρώτη ύλη από το υγροποιημένο φυσικό αέριο. Ας μου επιτραπεί να φερθώ λίγο έτσι με μερικές σκέψεις για την τομέα των ΑΠΕ. Είναι μονόδρομος. Για να επιτευχθεί αυτή η ταχύτατη μετάβαση έχουμε ανάγκη να πάμε σε ψηφιακό μετασχηματισμό, όλοι οι φορείς σε όλα τα βήματα. Αυτό μόνο θα μπορέσει να μειώσει τη γραφειοκρατία και να αυξήσει την διαφάνεια. Απλοποίηση αδειοδότησης, ενίσχυση των δικτύων και βέβαια αναπόσπαστο κομμάτι είναι η αποθήκευση. Εμείς ως ΡΑΕ, το σχολίασε ο Πρόεδρος, έχουμε έναν εξαιρετικό ψηφιακό μετασχηματισμό. Έχουμε ένα εργαλείο σε πανευρωπαϊκή κλίμακα απολύτως διαφανές. Είναι αποτυπωμένα όλα τα έργα που έχουμε εκδώσει και πρόσφατα πήραμε και ένα άλλο φορτίο, 19.000, κυρία Καρακατσάνη, από το Υπουργείο, βεβαιώσεις καταχώρησης πολυγώνων,
για να μιλάμε για τα νούμερα, έχουμε ήδη εκδώσει 4.500 και όλο αυτό το φορτίο βγαίνει από μια δραματικά υποστελεχωμένη αρχή. Να σχολιάσω επίσης ότι έχουμε ένα πλήρες καινοτόμο πληροφοριακό σύστημα με πλήρη αξιοπιστία που γίνεται είσοδος με τον πλέον αξιόπιστο τρόπο με τους κωδικούς τάξης. Χάρη σε αυτή τη διαλειτουργικότητα των εργαλείων βγαίνουν ταχύτατα και η εικόνα σήμερα ότι έχουμε δώσει 5.500 βεβαιώσεις παραγωγού για ένα capacity περίπου των 98 γίγα. Εδώ βλέπουμε αναλυτικά, δεν θα σας κουράσουμε νούμερα, την πορεία ορίμανσης αδειοδότησης όλων των έργων ΑΠΕ. Μην ξεχνάμε την αποθήκη. Με το νέο επικαιροποιημένο θεσμικό πλαίσιο, 24 γίγαβατ έχουν ήδη λάβει βεβαιώσεις παραγωγού. Και αν κάποιος θέλει να αποτυπώσει την εικόνα της χώρας σήμερα με 3 νούμερα, ας με επιτραπεί να πω ότι έχουμε 98 βεβαιώσεις παραγωγού, έχουμε 44 γιγαβάτ έργα, τα οποία είναι όριμα, δηλαδή έχουν και περιβαλλοντική αδειοδότηση. 10 λειτουργούν από αυτά, 11 έχουν οριστικούς όρους σύνδεσης και άλλα 23 είναι έτοιμα να συνδεθούν. Αλλά οι δυνατότητες του δικτύου, για να έχουμε μια καθαρή εικόνα, με το νέο επικαιροποιημένο σχέδιο που έχει ο ΑΔΜΙΕ, θα φτάσει μέχρι τα 28. Αυτή είναι η εικόνα σήμερα. Να τονίσω, και το γνωρίζουν όλοι, και να δείξω μερικά νούμερα, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας είναι σαφώς το φτηνότερο καύσιμο σήμερα. Αλλά δεν είναι μόνο ότι είναι η πράσινη μετάβαση, είναι και το πιο οικονομικό. Έχουμε έναν εγκεκριμένο μηχανισμό στήριξης των ΑΠΕ από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η οποία δεν δίνει τη δυνατότητα σε κανένα έργο ΑΠΕ να έχει υπερέσοδα. Αυτόματα όλα τα έσοδα των έργων ΑΠΕ επιστρέφουν στον ειδικό λογαριασμό. Αν κάποιος λοιπόν θέλει και να μην ξεχάσουμε βέβαια και το 3% των ακαθάριστων εσόδων που πάνε στις τοπικές κοινωνίες. Δηλαδή, περαιτέρω οι λογαριασμοί ρεύματος μειώνονται στην τοπική κοινωνία που βάζει το έργο ΑΠΕ. Υπάρχουν περιοχές που οι κάτοικοι δεν πληρώνουν ρεύμα από αυτό το μέτρο πολιτικής. Και εδώ να δώσουμε και λίγο νούμερα. Τα νέα ολικά φωτοβολταϊκά έχουν τιμή 48 και 58 ευρώ τη μεγαβατόρα. Προέκυψε η τιμή από την εξαιρετική επιτυχία της ανταγωνιστικής διαδικασίας του Σεπτεμβρίου του 2022 που έκανε η ΡΑΕ, όταν με τιμές του Αυγούστου της αγοράς το κόστος της λιανικής μεγαβατόρας ήταν 214 και του φυσικού αερίου πάνω από 560. Αν το πάρουμε μεσοσταθμικά στις τιμές για το πεντάμηνο Ιούλιο-Νοεμβρίου, βλέπουμε ότι η μεσοσταθμική τιμή του φυσικού αερίου είναι 425. Τα νούμερα αυτά λένε ότι τα νέα έργα ΑΠΕ είναι σταθερά στο 58, όλα τα επόμενα είναι τόσο ψηλά. Και εδώ αποτυπώνεται σε αυτή τη διαφάνεια ακριβώς η ενεργειακή κρίση. Δείτε πώς το 19-20 μέχρι τα μέσα του 21 είχαμε τις τιμές κάτω από το 80 ευρώ τη μεγαβατόρα και πώς μετά έφυγε αυτόματα. Αυτός ο μηχανισμός στήριξης των ΑΠΕ δίνει τη δυνατότητα όχι μόνο να μην δημιουργούνται υπερέσοδα, αλλά τα χρήματα που εισπράττουν τα έργα ΑΠΕ να τα επιστρέφουν απευθείας. Με αποτέλεσμα μετά τον Ιούλιο με αυτή τη διαδρομή, το όφελος το 2022 να είναι 3,8 δις ευρώ επεστράφηκαν ως έκπτωση, ως κρατική ενίσχυση στους λογαριασμούς ρεύματος. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να αποτυπωθεί για να φανεί και η ωφέλεια των έργων ΑΠΕ. Το σχολίασε η κυρία Καρακατσάνη. Όταν έχω μεγάλες διεισδύσεις στον ΑΠΕ, πέφτει και η τιμή της χωρομπορικής. Και αναφέρθηκε στην ημερομηνία 7 Οκτωβρίου. Πράγματι, αυτές τις 5 ώρες είχαμε 100% κάλυψη των αναγκών της χώρας από καθαρή ενέργεια ΑΠΕ. Και αν κάποιος δει τις διεισδύσεις στον ΑΠΕ την τελευταία τριετία, βλέπουμε ότι ο δρόμος για την κλιματική ουδετερότητα είναι εφικτός. Ξεκινήσαμε με μέγιστη διείσδυση στο 20, στο 68, ανεβήκαμε το 21 στο 92, πάμε στο 100 και όλο και παραπάνω ώρες θα μπορούμε να φτάνουμε αυτά τα πεδία. Ας με επιτραπεί, βλέπω και εδώ τον κύριο Χατζηβασιλιάδη που έχουμε πάρα πολλά χρόνια συνεργασία στον τομέα των ΑΠΕ, να κάνω μια πολύ σύντομη αναφορά στα καινοτόμα έργα που έχει η χώρα στα νησιά. Το έργο της Ικαρίας, το οποίο είναι ένα υβριδικός σταθμός, καλύπτει ήδη σήμερα που λειτουργεί το 30% των αναγκών του νησιού, χρησιμοποιώντας αιωλική ενέργεια για να ανεβάζει το νερό. Έχουμε το καινοτόμο έργο στην Τήλο, το οποίο έχει βραβευτεί. Αποτελείται από νεμογεννήτρια φωτοβολταϊκό και μία μπαταρία και καλύπτει το 75% περίπου των αναγκών. Έχουμε το καινοτόμο έργο στην Κύθνο, που είχε μπει και το πρώτο αιωλικό στην Ευρώπη το 1980. Που φτιάχνεται ένα μικροδίκτυο απομονωμένο με μπαταρίες και φωτοβολταϊκό και βέβαια για λόγους backup μια γεννήτρια. Έχουμε το καινοτόμο έργο το οποίο είχε πολύ μεγάλη συμβολή στο να φτιαχτεί το ρυθμιστικό πλαίσιο και ο κ. Χατζιαργύρου από όταν ήταν στον ΔΕΔΙΕ για τα πράσινα νησιά, δηλαδή να κάνουμε έργα τα οποία επιφέρουν υψηλές διεισδύσεις. Αυτό λοιπόν εδώ το έργο περιλαμβάνει ανεμογεννήτρια φωτοβολταϊκό πράσινη ενέργεια, ένα κεντρικό σταθμό
με δεξαμενές αποθήκευσης νερού και ένα εκτεταμένο δίκτυο 5 χιλιόμετρων για τα 90 κτίρια του Αιγαίου Ευστρατείου. Ο στόχος είναι ότι αυτό το έργο είναι σε τελικό στάδιο ορίμανσης και είναι να παραδοθεί περίπου το 24 εν λειτουργία. 80% η κάλυψη. Και βέβαια έχουμε το καινοτόμο έργο της Αστυπάλειας. Πρωτογενώς ο ρυθμιστής συμμετέχει γιατί τρέχει το διαγωνισμό. Η πρώτη φάση είναι ένα φωτοβολταϊκό με μια μπαταρία για να καλυφθούν το 100% της ηλεκτροδότησης των αναγκών φόρτισης και με μια αναμογεννήτρια να φτάσουμε στο περίπου 80%. Εδώ θα πάρουμε σημαντική εμπειρία από την έξυπνη κινητικότητα, τις υποδομές που απαιτούνται και πηγαίνουμε βέβαια σιγά σιγά και στην αυτόνομη οδήγηση. Και να αναφέρω, το έργο δεν είναι καινοτόμο, αλλά είναι καινοτόμος η διάσταση που δημιουργήθηκε το πρώτο GR Eco νησί, που έχει φτιαχτεί μια ενεργειακή κοινότητα, όπου μέσω του Δήμου όλοι οι καταναλωτές είναι μέλη της ενεργειακής κοινότητας και με τον ενεργειακό συμψηφισμό δεν πληρώνουν ηλεκτρικό ρεύμα. Όλη η παραγωγή του φωτοβολταϊκού συμψηφίζει τις καταναλώσεις των κατοίκων. Αυτό λοιπόν είναι ένα πολύ ωραίο παράδειγμα για την ηπειρωτική Ελλάδα. Κλείνοντας λοιπόν, θέλω να αναφερθώ σε αυτό το συγκεκριτικό πίνακα την εμπειρία της Ελλάδας που έχει για την μεγιστοποίηση διείσδυσης στα αυτόνομα ηλεκτρικά συστήματα, μέχρι να έχουμε δηλαδή την διασύνδεση των νησιών, και να περάσω σε κάτι το οποίο με πολύ χαρά άκουσα από τον κύριο Πρίτανη πριν, ότι πρέπει να ανοίξουμε τον δρόμο στη νέα γενιά. Εμείς ως ΡΑΕ έχουμε ήδη κάνει αυτό το πράγμα. Θέλω να παρουσιάσω ως βέλτιστη πρακτική την εξαιρετική συνεργασία που είχαμε με το Δήμο Ιωαννιτών. Τα Γιάννη είναι μία από τις 6 πόλεις μαζί με τα Τρίκαλα, Καλαμάτα, Κοζάνη, Θεσσαλονίκη και Αθήνα που επελέγησαν στο πρόγραμμα 100 κλιματικά ουδέτερες πόλεις από και προς τους πολίτες και σχεδιάσει μια εβδομάδα κλιματικής ουδετερότητας. Αυτός ο εξαιρετικός άνθρωπος και επιστήμονας έχει φύγει από κοντά μας. Είχαμε τη χαρά και την τιμή, τελευταία δημόσια εμφάνιση του να είναι στην ημερίδα της ΡΑΕ. Κάναμε συζητήσεις με όλα τα νομικά πρόσωπα που επιβλέπει ο Δήμος, με όλους τους φορείς της πόλης, εμπορικό, τεχνικό επιμελητήριο, πανεπιστήμια, για να συνδιαμορφωθεί το κλιματικό σύμφωνο. Και όχι μόνο αυτό, έχουμε σχεδιάσει καινοτόμες δράσεις και για τα παιδιά, για να περάσουμε υποπρίτανης στους φοιτητές. Εμείς λέμε ακόμα πιο κάτω σε όλη την εκπαιδευτική κοινότητα. Και ο κύριος Πρόεδρος έχει ήδη στείλει στην Υπουργό Παιδείας σχετική πρόταση συνεργασίας της ΡΑΕ για να έχουμε εκτεταμένα εκπαιδευτικά προγράμματα για να ενημερωθούν οι νέοι για την ενεργειακή μετάβαση και την κλιματική ουδετερότητα. Και εδώ είναι αυτό το πρόγραμμα. Συμπερασματικά, λοιπόν, θέλω να πω ότι η ακαδημαϊκή κοινότητα πρέπει να σταθεί αρρωγός σε αυτή την πράσινη μετάβαση και όλα τα πεδία τα οποία προανέφερα είναι πεδίο δράσης των νέων ερευνητών. Και να πω ένα συμπέρασμα κοινό για όλη την ελληνική κοινωνία. Οι Δήμοι δεν έχουν σήμερα τεχνογνωσία και εξειδικευμένο προσωπικό. Και νομίζω ότι σε αυτή τη φάση θα πρέπει το Ενεργειακό Κέντρο Ικανοτήτων να παίξει ένα κομβικό ρόλο για να μπορέσουν όλοι οι Δήμοι αυτοί να στηρίξουν την ενεργειακή μετάβαση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Τα έχει πει και ο Πρόεδρος κατ' επανάληψη. Η ενεργειακή μετάβαση έχει κομβικό ρόλο για τον Έλληνα ρυθμιστή. Οι ανεξάρτητες αρχές είναι ακρογωνιαίοι λίθοι της σύγχρονης δημόσιας διοίκησης και η αποτελεσματική τους άσκηση των αρμοδιοτήτων θα διασφαλίσει από τη μια πλευρά την εύρυθμη λειτουργία των αγορών, αλλά από την άλλη θα προστατέψει το δημόσιο συμφέρον. Εμείς ως ΡΑΕ, επειδή είμαστε ακριβώς στο σημείο συζήτησης σε επέκταση των αρμοδιοτήτων, είμαστε πανέτοιμοι σε αυτό που η πολιτεία θα μας δώσει να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε με γνώμονα το δημόσιο συμφέρον προς όφελος των καταναλωτών και της εθνικής οικονομίας. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Εμείς σας ευχαριστούμε. Αν και δεν έχουμε καθόλου χρόνο, έχουμε ξεπεράσει το χρόνο για ερωτήσεις, θέλω όμως να σταθώ σε κάτι που είπατε, κύριε Μανιάτη, και να σας ρωτήσω. Είπατε ότι μπορούμε να δεκαπλασιάσουμε τις επενδύσεις μας τα επόμενα χρόνια και να ενισχύσουμε την προστιθέμενη αξία. Μήπως είστε λίγο υπερβολικός αυτό το οποίο λέτε? Θα μπορούσε κανείς να πει σε πρώτη φάση ότι ακούγεται ως μια υπερβολή, αλλά θα σας πω 2 αριθμούς. Το IMF, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ο σκληρός πυρήνας του καπιταλισμού, δηλαδή των ελεύθερων αγορών, δημοσίευσε πριν λίγους μήνες ένα διάγραμμα. Πόσα λεφτά δίνει σήμερα η παγκόσμια οικονομία για πράσινη μετάβαση και πόσα πρέπει να δώσει προκειμένου να πάμε σε απανθρακοποιημένες οικονομίες. Σήμερα, λοιπόν, σε παγκόσμιο επίπεδο, οι οικονομίες επενδύουν γύρω στα 630 δισεκατομμύρια δολάρια κάθε χρόνο. 630 δις δολάρια κάθε χρόνο. Το αργότερο το 2030
θα πρέπει τα 630 δισεκατομμύρια δολάρια να έχουν γίνει 6-3. Δεκαπλάσια δηλαδή. Εάν είμαστε σοβαροί στα ζητήματα της πράσινης μετάβασης, αυτά τα νούμερα τα λαμβάνουμε υπόψη μας και απαιτούμε από τις κυβερνήσεις, τους διεθνείς χρηματοπιστωτικούς οργανισμούς, από όλους όσους μπορούν να δώσουν χρήματα, τόσο για τις αναπτυγμένες χώρες, όσο και για τις υποανάπτυξη χώρες, να βρούμε έναν τρόπο ώστε να δεκαπλασιάσουμε και το R&D, εγώ μίλησα για το R&D, που έτσι κι αλλιώς μας ενδιαφέρει σε αυτή τη συζήτηση, αλλά όχι μόνο για το R&D, και για τις επενδύσεις της πράσινης. Σας ευχαριστώ όλους για την συνεισφορά σας στην πρώτη συνεδρία της ημερίδας. Κύριε Μπίκο, λόγω σε εσάς. Ευχαριστώ. Το πρόγραμμα τώρα προβλέπει την προβολή ενός βίντεο, μιας παρουσίασης που έχει κάνει η Ειδική Υπηρεσία Δίκαιης Αναπτυξιακής Μετάβασης, η οποία δεν μπορούσε να βρίσκεται παρούσα σήμερα εδώ, διότι παρουσιάζει το αντίστοιχο πρόγραμμα αυτό στην Μεγαλόπολη. Κυρίες και κύριοι, ακούγοντας την πολιτική μας ηγεσία, ξεκινώντας από τον διοικητή, τον υπουργό, τον περιφερειάρχη, τον εκπρόσωπο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, σκέφτηκα στο διάλειμμα ότι θα ήταν καλή ιδέα να επιστρέψουμε στην Αθήνα, εγώ δηλαδή. Έθεσαν τον πύχη τόσο πολύ ψηλά, που πρέπει να δούμε πώς θα τα καταφέρουμε και εκεί πραγματικά βασίζομαι στη βοήθειά σας επίσης. Για να μην το ξεχάσω, όσον αφορά την εισήγηση του κυρίου Σάντερ, να πω ότι υπάρχει δράση ενίσχυσης της εξωστρέφειας, την οποία θα ενεργοποιήσουμε σύντομα και πράγματι η διακρατική συνεργασία και οι καλές πρακτικές μας είναι χρήσιμες. Για να καταφέρουμε να πετύχουμε πρωτόγνωρους στόχους σε αυτό το πρόγραμμα, πρέπει να έχουμε απόλυτη συνεργασία και αποτελεσματικότητα. Θα είναι η πρώτη φορά που επιχειρησιακό πρόγραμμα θα έχει πετύχει στα 2 πρώτα χρόνια λειτουργίας του δαπάνες 400 και πλέον εκατομμυρίων. Και αυτό θα πρέπει να γίνει με έναν τρόπο και γρήγορο αλλά και ποιοτικό. Δεν θα πρέπει απλώς να δαπανίσουμε αυτά τα κονδύλια, θα πρέπει να τα δαπανίσουμε σωστά. Ήταν κάτι το οποίο έθεσε και ο Περιφερειάρχης, το έθεσε και ο κύριος Ράσμουσεν, το θέτει και η πολιτική ηγεσία δική μας, που σημαίνει πολύ συνεχή και τεχνική εργασία. Σήμερα, τι θέλουμε να πετύχουμε στη σημερινή μας κουβέντα? Είναι να δούμε λίγο τα προγραμματικά στοιχεία του προγράμματος και το τι θα κάνουμε στο μέλλον και να θέσουμε και τον τρόπο με τον οποίο θα δουλέψουμε. Ποιοι ήταν οι αναπτυξιακοί στόχοι του? Το πρόγραμμα είχε ένα διτό στόχο. Αφενός ήταν η στήριξη και η αδυνάμωση των επιχειρήσεων, επενδύσεις δηλαδή, και η άλλη η στήριξη του ανθρώπινου δυναμικού. 2 στόχοι αλληλένδετοι, γιατί χωρίς επενδύσεις δεν μπορεί να στηρίξει το ανθρώπινο δυναμικό και χωρίς το κατάλληλο ανθρώπινο δυναμικό δεν έρχονται επενδύσεις στη χώρα. Το πρόγραμμα έχει μια δομή κεντρικού προγράμματος και 3 εδαφικών. Θα μιλήσουμε σήμερα για το πρόγραμμα της Δυτικής Μακεδονίας, μια και ξεκινάμε. Υπόθηκε πολλές φορές ότι είναι το πρώτο εγκεκριμένο πρόγραμμα, το πρώτο που έβγαλε προσκλήσεις και ούτω καθεξής, το πρώτο που πρέπει να προχωρήσει στην υλοποίηση, αλλά όπως μου λέει συχνά και ο φίλος μου ο Νάσος ο Σοφός, δεν είναι πάντα καλό να είσαι πρώτος. Γιατί όλα τα προβλήματα και τις παιδικές ασθένειες, επιτρέψτε μου την έκφραση, θα πρέπει να τις λύσουμε μέσω αυτού του προγράμματος και μάλιστα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν το εύρος της προσπάθειάς μας. Ποιοι ήταν οι στόχοι για την Δυτική Μακεδονία? Όπως είπε ο διοικητής, υπάρχει ενεργειακή κουλτούρα και έτσι υπάρχει στην περιοχή και έτσι έχουμε την ενεργειακή μας κουλτούρα τη μεταφράζουμε σε ενεργειακό στόχο, ο πρώτος μας, που παράλληλα όμως πρέπει να είναι ταυτόχρονα και αναπτυξιακός. Θέλουμε λοιπόν και να επενδύσουμε στην ενέργεια, αλλά και ευρύτερα να προσελκύσουμε επενδύσεις στην περιοχή. Είναι κάτι στο οποίο έχει δουλέψει πάρα πολύ ο Περιφερειάρχης στις συζητήσεις που κάναμε χθες και με τη διαχειριστική αρχή του ΠΕΠ, αλλά και με τους δημάρχους.
είδαμε ότι υπάρχουν πολλές ώριμες επενδύσεις, πολλά όριμα έργα που είναι έτοιμα να έρθουν και εμείς φυσικά θα τα υποστηρίξουμε με όλες μας τις δυνάμεις. Τις προτεραιότητες τις γνωρίζετε, προγράμματος, να δούμε λίγο και τη χρηματική τους κατανομή. Έμφαση δίνεται ιδιαίτερα στην επιχειρηματικότητα, λοιπόν, όπου παίρνει το 53% των πόρων, έτσι, με δεύτερη όμως την ανάπτυξη του ανθρώπινου δυναμικού, που παίρνει το 22%, χωρίς να παραγνωρίζουμε και δράσεις για την ενέργεια. Όλα αυτά μεταφράζονται σε σημαντικά ποσά, προαναφέρθηκαν από προηγούμενους ομιλητές. Να δούμε λίγο αναλυτικά τις προτεραιότητες. Θα προσπαθήσω να είμαστε σύντομοι για να σας δώσουμε και χρόνο να παρέμβετε και να έχουμε συζήτηση πάνω σε αυτά. Εδώ λοιπόν, τι σκοπεύουμε να κάνουμε με τον πρώτο μας πυλώνα, ο οποίος είναι και ο πιο σημαντικός, είναι να ενισχύσουμε κάθε μορφής επιχειρήσεων με κάθε τρόπο. Είτε αυτές είναι υφιστάμενες, είτε είναι νέες επενδύσεις, είτε αυτές προωθούν την καινοτομία, είτε δημιουργούν υποδομές επιχειρηματικότητας, όπως σας είπε και ο Υπουργός, ο κ. Παπαθανάσης, λίγο πριν. Είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι το πρόγραμμα Δίκαιης Αναπτυξιακής Μετάβασης είναι το μόνο πρόγραμμα που ενισχύει άμεσα μεγάλες επενδύσεις εντάσσεως εργασίας, οι οποίες ευελπιστούμε ότι θα δημιουργήσουν ένα πολύ σημαντικό αριθμό θέσεων στην περιοχή. Οι ομάδες στόχοι, όπως είπαμε, δεν μπορώ να πω, δεν τους απαριθμώ, όπως βλέπετε, δεν εξαιρείται κανείς. Όλοι είναι επιλέξιμοι και όλοι μπορούν να μετέχουν ισότιμα στο πρόγραμμα. Θέλω να σταθώ για την επιτυχία αυτού του πολύ σημαντικού άξονα στις συνέργειες που θα αναπτύξουμε με το ΠΕΠ Δυτικής Μακεδονίας, που θεωρούμε σημαντικό συνομιλητή μας και συνεργάτη μας σε αυτή την προσπάθεια, αλλά και, και τα τομεακά προγράμματα όπως είναι το ΕΠΑΝΕΚ, με το οποίο πρέπει να βαδίσουμε σε κοινή περπατησιά. Η δεύτερη μας προτεραιότητα έχει να κάνει με την ενεργειακή μετάβαση και την κλιματική ουδετερότητα. Και εδώ έχουμε ένα ευρύτατο πεδίο παρέμβασης, όπου καλύπτονται μια σειρά από δράσεις, που είναι επενδύσεις ενεργειακής αναβάθμισης, θα υλοποιηθούν δράσεις παραγωγής και αποθήκευσης καθαρής ενέργειας, θα ενισχύσουμε τις ενεργειακές κοινότητες, είναι κάτι που πολλοί δήμαρχοι έχουν οριμάσει και υπάρχουν όριμα έργα τα οποία είναι έτοιμα αυτή τη στιγμή. Μονάδες βιομάζας και βιοαερίου θα ενισχυθούν και θα υποστηριχθούν επίσης και δράσεις ηλεκτροκίνησης. Έχουμε λοιπόν ένα ευρύτατο πεδίο δράσεων, χωρίς να εξαιρούνται και νέες και άλλες ιδέες που θα προκύψουν από τις εδαφικές επιτροπές που θα συζητήσουν διάφορα θέματα και θα μας φέρουν προτάσεις. Εγώ σας δίνω μια πρώτη εικόνα, μια πρώτη σκέψη για το ποιοι θα μπορούν να μετέχουν σε αυτά. Οι ομάδες στόχοι καλύπτουν επίσης ένα ευρύτατο φάσμα από επιχειρήσεις, από νοικοκυριά, από δήμους, από ερευνητικά κέντρα. Η μετάβαση θα μας βοηθάει σε κάθε μας βήμα, ως ένας από τους κεντρικούς μας δικαιούχους. Αυτό ισχύει και για την προτεραιότητα 3, που είναι η αναπροσαρμογή των χρήσεων γης. Είχαμε την ευκαιρία χθες να επισκεφθούμε το λιγνητικό πεδίο στην Πτολεμαΐδα και πραγματικά έπρεπε να πάμε, γιατί διαπιστώσαμε το εύρος της δουλειάς που πρέπει να γίνει. Είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο αυτό που πρέπει να γίνει. Το βάρος είναι τεράστιο για τον διευθύνοντα, τον κύριο Μπούκη, που σε συνεργασία με τη ΔΕΗ δουλεύει αυτό το project. Θα σας τα πει αναλυτικά στην παρουσίασή του. Εδώ θέλει μια προσοχή. Η αποκατάσταση των εδαφών γίνεται μέσω από το Ταμείο, το RRF, έτσι, η ανάκαμψη, ευχαριστώ. Η αναγέννηση και η επαναχρησιμοποίηση θα γίνει από το δικό μας, έτσι, για να γνωρίζουμε. Εδώ οι ομάδες στόχοι είναι πιο περιορισμένοι, θα δουλέψουμε με δήμους, επιχειρήσεις και την μετάβαση βέβαια. Περνώντας την τέταρτη προτεραιότητα, τη δίκαιη εργασιακή μετάβαση που έχει να κάνει με το ανθρώπινο δυναμικό, με τους ανθρώπινους πόρους,
θέλω λίγο να σταθώ εδώ, γιατί τέθηκαν από όλους τους ομιλητές τα προβλήματα που έχει η αγορά εργασίας στη Δυτική Μακεδονία. Έχουμε χαμηλή απασχόληση, κάτω από το μέσο όρο, πολύ ψηλή ανεργία, ιδιαίτερα υψηλή ανεργία στους νέους και στις γυναίκες, άτομα που απειλούνται από κοινωνικό αποκλεισμό. Έχουμε λοιπόν ένα μείγμα πολύ δύσκολο και απαιτείται ένα αντίστοιχο πλέγμα και μείγμα πολιτικών που θα το αντιμετωπίσει. Γι' αυτό έχουμε δώσει ιδιαίτερη έμβαση, ξεκινώντας από μηχανισμό τον οποίον θα στήσουμε, ο οποίος θα ξεκινήσει από τη διάγνωση αναγκών, θα προχωρήσει σε εξατομικευμένη διάγνωση των αναγκών των ανέργων και γενικά των ωφελουμένων, θα συνδέσει τις δράσεις της κατάρτισης και της επανακατάρτισης με την απασχόληση, και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, διότι δεν θέλουμε κατάρτιση, και μιλάω σε ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν και είναι τεχνοκράτες και αντιλαμβάνονται τι εννοούμε, ότι θέλουμε να συνδέσουμε αυτή τη στιγμή την κατάρτιση με την απασχόληση. Είναι ένα από τα βασικά μας, είναι μία από τις βασικές μας επιδιώξεις. Δεν θέλουμε να καταρτήσουμε για να καταρτήσουμε, θέλουμε να καταρτήσουμε για να δημιουργήσουμε νέες θέσεις εργασίας. Αυτό θα γίνει σε απόλυτη συνεργασία με την Δημόσια Υπηρεσία Απασχόλησης, τον πρώην ΟΑΕΔ, το Υπουργείο Εργασίας και το Υπουργείο Παιδείας. Όσον αφορά την προτεραιότητα που έχει να κάνει με τις ολοκληρωμένες παρεμβάσεις μικρής κλίμακας, μίλησε και ο κύριος Σάντερ από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για τον ρόλο των ΟΧΕ. Εδώ θα υποστηρίξουμε ολοκληρωμένες χωρικές επενδύσεις, πάντα σε συνεργασία με τη διαχειριστική αρχή της Δυτικής Μακεδονίας. Θεωρούμε ότι είναι ένα πολύ καλό εργαλείο, το οποίο εμπλέκει, βλέπετε, μια σειρά από φορείς, οι οποίοι μπορούν έχουν μεγάλη ελευθερία στην ανάπτυξη των δράσεων που θα επιλέξουν. Εδώ πρέπει να προσέξουμε όμως τους μηχανισμούς υλοποίησης και την απορροφητικότητα αυτών των δράσεων, γιατί στην προηγούμενη προγραμματική περίοδο υστέρησε λίγο η απόδοσή τους. Ευελπιστούμε εδώ να έχουμε καλά τεχνικά αποτελέσματα. Και τέλος, ο επόμενος άξονας έχει να κάνει με την τεχνική βοήθεια. Είναι ένας σημαντικός άξονας, ο οποίος διατρέχει οριζόντια το πρόγραμμα, καλύπτει μια σειρά από δράσεων, ξεκινώντας από το σχεδιασμό, τον προγραμματισμό, σε όλα τα στάδια διαχείρισης, παρακολούθησης και αξιολόγησης. Θα είμαστε εκεί. Θα ενισχυθούν, όπως ακούσατε από όλους, όλες οι δομές, ξεκινώντας από τη διαχειριστική, πηγαίνοντας στους ενδιάμεσους φορείς και φυσικά το κύριο βάρος θα πέσει στις δικαιούχους των πράξεων του προγράμματος. Έργα στρατηγικής σημασίας, σας μίλησαν οι προλαλήσαντες και ο Περιφερειάρχης και ο Υπουργός, ο κ. Παθανάσης. Το τεχνολογικό και επιχειρηματικό πάρκο της ζώνης καινοτομίας είναι ένα σημαντικό έργο, το οποίο θα δώσει θέσεις εργασίας και όχι μόνο στην περιοχή. Το ίδιο και ο δεύτερος θύλακας αυτού του έργου, ο κόμβος καινοτομίας και πράσινου υδρογόνου, στη ζώνη καινοτομίας επίσης. Επισκεφτήκαμε χθες το ΕΚΕΤΑ, σε μια πολύ ενδιαφέρουσα παρουσία που μας έγινε. Είδαμε ότι εκεί θα έχουμε ένα έργο όχι μόνο ερευνητικό, αλλά ένα έργο το οποίο αποτελεί προϋπόθεση ώστε να έχουμε τις ανάλογες επενδύσεις που ευελπιστούμε σε τεχνολογίες εχμής όσον αφορά την ενέργεια. Πού βρισκόμαστε με την ενεργοποίηση του προγράμματος. Πριν πάμε εκεί, θέλω να σας πω δύο λόγια για το πώς θέλω να δουλέψουμε. Το πρόγραμμα ενεργοποιήθηκε, έχουμε ενεργοποιήσει τον πρώτο, τον τέταρτο και τον τρίτο άξονα που είναι η τεχνική βοήθεια. Είναι σημαντικό να δουλέψουμε μαζί στην εξής βάση. Χρειαζόμαστε όρημα και εφικτά έργα. Όταν λέμε όρημα, γνωρίζετε όλοι, χρειαζόμαστε τις απαραίτητες μελέτες, την απαραίτητη οριμότητα στο σχεδιασμό των δράσεων, αλλά και εφικτά έργα. Δηλαδή έργα που δεν ξεφεύγουν από τις διατάξεις τις υπάρχουσες. Δεν θα αλλάξουμε το θεσμικό πλαίσιο. Πρέπει να δουλέψουμε στο θεσμικό πλαίσιο το υπάρχον για να μπορέσουμε να είμαστε γρήγοροι και αποτελεσματικοί στην υλοποίηση. Το δεύτερο
είναι όλοι να κοιτάξουμε τις διαδικασίες υλοποίησης. Η διαχειριστική αρχή το κάνει. Χρησιμοποιεί όλες τις ευεργετικές διατάξεις του νόμου που τις παρέχει ο νέος νόμος του ΕΣΠΑ, όπου έγινε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια από τη Γενική Γραμματεία να ελαφρυνθούν οι διαδικασίες. Όλοι γνωρίζετε όσοι είστε σε αυτή την αίθουσα πόσο δύσκολες ήταν οι διαδικασίες, όπου πολύ συχνά από το σχεδιασμό του προγράμματος μέχρι την πρώτη πληρωμή μεσολαβούν 2 και 3 χρόνια. Είναι κάτι που δεν μπορούμε να το επιτρέψουμε. Είναι κάτι το οποίο για να πετύχει πρέπει να δουλέψουμε μαζί. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα απευθύνουμε σε ένα δικαιούχο την πρόσκληση μέχρι τη στιγμή της ένταξης και της υποβολής των δαπανών πρέπει να γίνουν οι απαραίτητες προσπάθειες, γιατί αλλιώς, σας το λέω, ο στόχος των 400 εκατομμυρίων για το 2025 δεν είναι εφικτός. Στη διάθεσή σας υπάρχουν εργαλεία γι' αυτό. Έχουμε όλη την ειδική υπηρεσία ΔΑΜ, η οποία διαρθρώνεται όχι μόνο στη διαχειριστική αρχή, αλλά έχει την στρατηγικού σχεδιασμού, η οποία είναι κοντά σας για να η διεύθυνση αυτή και τα στελέχη της τα έμπειρα, ώστε να δούμε πού χρειάζεται να σχεδιάσουμε, να οριμάσουμε και να επασχεδιάσουμε δράσεις. Υπάρχουν όλα η πληροφορία στο site και τα λοιπά, το οποίο θα μπορούμε να δούμε. Θα οργανώσουμε μια σειρά από θεματικές συναντήσεις πλέον. Οι συναντήσεις αυτές της Ολομέλειας είναι καλές, αλλά θα πάμε σε ένα νέο τύπο συναντήσεων από εδώ και στο εξής, οι οποίες θα έχουν μεν την Ολομέλεια, αλλά θα πάμε και σε θεματικά εργαστήρια που θα συζητάμε πρακτικά και συγκεκριμένα θέματα, έτσι, τα οποία θα ξεκινήσουν άμεσα με το συντονισμό του ΠΕΠ και τη συνεργασία και να δούμε αυτή τη στιγμή τι ενεργές προσκλήσεις έχουμε. Ο μηχανισμός επιχειρηματικότητας με δικαιούχο τη μετάβαση είναι έτοιμος. Η πρόσκληση έχει ήδη σταλεί στην μετάβαση. Η μετάβαση δουλεύει το project. Θα έχουμε 2 δομές που θα γίνουν σε τοπικό επίπεδο, με φυσική παρουσία στη Φλόρινα και στην Κοζάνη. Μέχρι το καλοκαίρι θα είμαστε έτοιμοι για να μπορούμε να ενισχύσουμε στη λογική μια στάσης υπηρεσιών όλες τις επιχειρήσεις, νέες υφιστάμενες, αυταπασχολούμενους και όλους τους ενδιαφερόμενους οι οποίοι θα θέλουν να επενδύσουν στην περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας. Επίσης, έχουμε ένα πλέγμα δράσεων που έχει προταθεί από τη Γενική Γραμματεία Έρευνας και Καινοτομίας. Γιατί διαπιστώσαμε ότι στην Δυτική Μακεδονία οι επενδύσεις στην έρευνα και στην καινοτομία είναι από τις χαμηλότερες με βάση τα στοιχεία του ΟΣΑ. Και έτσι αναπτύχθηκε μια στρατηγική από την Γενική Γραμματεία, η οποία ξεκινάει με 3 δράσεις των θερμοκηπίδων, που σας μίλησε και ο Υπουργός. Θα γίνουν συνεργατικοί χώροι επίσης, που είναι αλληλένδετοι, και κοινωνική καινοτομία, καινούριο πιλωτική δράση, που θα έχει, πιστεύουμε, πολύ καλά αποτελέσματα. Ακολουθεί μια σειρά από δράσεις της Γενικής Γραμματείας που έχουν να κάνουν με το έξυπνο εργαστήριο. Συγγνώμη. Έχω καταφέρει να κρυώσω. Ναι. Ωραία. Και υπάρχουν αυτή τη στιγμή 4 ενεργές πράξεις τεχνικής βοήθειας, που είναι αφενός η υποστήριξη της διαχειριστικής αρχής, αφετέρου η δημοσιότητα του προγράμματος. Είναι εξαιρετικά σημαντικό. Είναι ένα έργο που θα μας βοηθήσει πάρα πολύ για την ενημέρωσή σας σε αναλυτικό επίπεδο. Είναι η δράση που θα μας επιτρέψει να έχουμε συχνή επαφή και επικοινωνία στην περιφέρεια, όπως και η αξιολόγηση του προγράμματος, η οποία θα γίνει σε όλα τα στάδια. Αρχική, η οποία ήδη έχει γίνει, συνεχή και εκ των υστέρων, είναι ένα εργαλείο που θα μας επιτρέπει να βλέπουμε σε κάθε βήμα το πρόγραμμα, να το αναθεωρούμε όπου χρειάζεται,
στη βάση πραγματικών και μετρήσιμων στοιχείων. Τέλος, άφησα για το τέλος την υποστήριξη των φορέων και των δικαιούχων, που είναι τόσο απαραίτητη, για την οποία σας μίλησαν όλοι οι προλαλήσαντες. Θα ενεργοποιήσουμε μια διαδικασία συμφωνίας πλαίσιο, ώστε να μπορέσουμε να προχωρήσουμε με ταχύτητα τις διαδικασίες, που σημαίνει ότι όλοι οι δικαιούχοι του προγράμματος θα πρέπει αυτή τη στιγμή να κάτσουν να καταγράψουν όλες τις ανάγκες τους και να τις αποστείλουν στην διαχειριστική αρχή, όπου θα τους παρέχει μελέτες και εμπειρογνωμοσύνες για κάθε δράση η οποία θα υλοποιηθεί στο μέλλον από το πρόγραμμα. Έχουμε και νέες προσκλήσεις, οι οποίες θα βγουν στο αμέσως επόμενο διάστημα, που έχει να κάνει με το δίκτυο των ειδικών κέντρων και ανάπτυξης δεξιοτήτων που αναφερθήκαμε προηγουμένως, όπως και ολοκληρωμένα προγράμματα προώθησης στην απασχόληση για ανέργους και εργαζόμενους. Είναι προγράμματα εξαιρετικά σημαντικά, στα οποία η εμπλοκή των τοπικών φορέων, των επιμελητηρίων, ιδιαίτερα θα είναι άμεση. Η αρχική μας σκέψη ήταν να χρησιμοποιήσουμε τα επιστημονικά επιμελητήρια του Συμβούλου του Κράτους, αλλά μετά από συζήτηση με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και τις τοπικές αρχές, εμπλέκουμε και τα τοπικά επιμελητήρια, τα οποία πιστεύουμε ότι θα μπορέσουν να σηκώσουν ένα σημαντικό βάρος της παρέμβασης. Το ίδιο θα έχουμε και για τους εργαζόμενους, όπου με ολοκληρωμένα πλέγματα δράσεων, διάγνωση των αναγκών τους, εξατομικευμένη παρέμβαση, συμβουλευτική κατάρτιση και πιστοποίηση των γνώσεών τους, των γνώσεων που απέκτησαν από αυτή την κατάρτιση, θα μπορέσουν να ενταχθούν ευκολότερα στην αγορά εργασίας. Αυτές οι προσκλήσεις είναι έτοιμες για να ανακοινωθούν το Φεβρουάριο, τώρα το επόμενο δεκαήμερο δηλαδή. Μιλήσαμε για τον κόμβο καινοτομίας, για το πράσινο πάρκο τεχνολογιών της περιφέρειας, όπως επίσης και για τον υπερυπολογιστή, σας μίλησε ο Περιφερειάρχης. Οι ενεργειακές κοινότητες επίσης είναι στη σειρά. Όλες αυτές οι δράσεις προγραμματίζονται για το πρώτο δεκαπενθήμερο του Φεβρουαρίου. Και το τελευταίο είναι ότι έχουμε αυτό που σας ανήγγειλε ο Υπουργός, μια μεγάλη δράση για μικρές, μεσαίες και μεγάλες επιχειρήσεις, η οποία θα είναι ήδη στην εξειδίκευση και θα ανακοινωθεί το επόμενο δεκαήμερο, καλύπτοντας, πιστεύουμε, ένα μεγάλο μέρος των επιχειρηματικών αναγκών της περιοχής. Σας ευχαριστώ πολύ.